πως όποιος κάθεται αυτή την ώρα μπροστά στην τηλεόραση του χάνει. Θα ήταν πιο κερδισμένος αν βρισκόταν εδώ σε αυτό το χώρο, για να δει πραγματικά τι μπορεί να φτιάξει το μεράκι των ανθρώπων μας. Εγώ στη γιορτή αυτή έρχομαι πρώτη φορά, μακάρι να μπορώ να έρχομαι κάθε χρόνο. Είναι μαγευτικό το περιβάλλον, καταπληκτικοί οι άνθρωποι, έχουν φτιάξει απ' όλα, χαμογελάνε όλοι και ξέρετε, αυτή την περίοδο το να βλέπεις το χαμόγελο στα χείλη όλων, νομίζω είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Εννοείται βέβαια ότι για όλα αυτά βοήθησαν πολύ. Ξεχωρίζουν όμως όπως πάντα 2, 3, 4, 5, δεν ξέρω πώς είναι, δεν θέλω να δικήσω κάποιον. Δίπλα λοιπόν εδώ στα αριστερά μου τώρα υπάρχουν 2 άνθρωποι που είναι ανάμεσα σε αυτούς που κουράστηκαν πολύ, αλλά τώρα το απολαμβάνουν. Είπαμε είναι πολλοί, αλλά πάντα ξεχωρίζουν κάποιοι. Και βέβαια χρωστάμε πολλά και στον αντιδήμαρχο που είναι εδώ, που όπως όλοι ομολογούν, παρά τα προβλήματα του Καλλικράτη, με το μεράκι το δικό του τους βοήθησε όσο μπορούσε για να παρουσιάσουν απόψε αυτή την παντεσία, αυτή τη μαγική βραδιά εδώ. Εγώ λοιπόν δεν έχω να πω τίποτα άλλο από το να είναι καλά. Να είναι καλά για να φτιάχνουν όλα αυτά και να φέρουν την αισιοδοξία που την έχουμε απόλυτη ανάγκη. Μην παραλείψω όμως να πω επίσης ένα μπράβο και συγχαρητήρια στους εθελοντές πυροσβέστες που είναι εδώ, γιατί και αυτοί δεν πάνε πίσω σε μεράκι. Δεν είναι εύκολο να εγκαταλείπεις τον καναπέ σου για να έχεις το νου σου μην ανάψει καμιά φωτιά για να περνάμε οι υπόλοιποι καλά. Μπράβο λοιπόν σε όλους τους εθελοντές. Έχω για πρώτη φορά σε αυτή την εκδήλωση. Έχω μείνει και τον ενθουσιασμένος. Να συγχαρώ όμως τον πρόεδρο του Τοπικού Συλλόγου και το Συμβούλιο του, την πρόεδρο της τοπικής κοινότητας, τους εθελοντές για αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Ο Δήμος έκανε τα αυτονόητα, αυτά που μπορούσε να κάνει σε υλικά, προσπάθησε να είναι παρόν και να δώσει ό,τι μπορούσε από τις δυνάμεις που είχε. Εύχομαι του χρόνου να είμαστε σε καλύτερη οικονομική κατάσταση, ώστε να μπορέσουμε να βοηθήσουμε περισσότερο και ακόμη και χρηματικά το πολιτιστικό. Συγχαρητήρια για την ωραία εκδήλωση. Πόσο κουραστήκαμε? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ κουραστήκαμε. Ό,τι κάναμε έτσι από μόνοι μας, ό,τι μπορέσαμε, προσωπική εργασία και ψόφο. Λοιπόν, τι θέλετε να σας βάλουμε? Να σας βάλουμε λίγα μαχαρόνια πλαστά, τα κάνουν οι γυναίκες εδώ. Γευσιγνώστες για να μας πούν αν είναι καλύτερα αυτά από ό,τι στο φεστιβάλ της Πάτρου. Εμείς ξέρουμε και αυτά που φτιάχνουμε και αυτά που τρώμε. Εγώ θα σας πρότεινα να δοκιμάσετε από εδώ. Αυτό είναι σκορδαλιά. Αυτό είναι σκορδαλιά με σκέτο, σκόρδο και λάδι. Άμα τη φας, λίγο τρως και πας αδιάβαστος. Ναι, ακριβώς, ακριβώς. Το ψωμάκι ασφαλώς είναι το δικό σας, έτσι. Ναι, Μπράβο, μπράβο. Συγχαρητήρια για το κουράγιο σας. Και για το μεράκι σας. Αυτά είναι φασολάκια βραστά με ξεροκύμηση που λέμε εμείς και σκορδαλιά. Πάλι σκορδαλιά. Άρα η σκορδαλιά είναι απαραίτητο. Σκορδαλιές! Καλέ, εντάξει, έχουμε πληθώρα, έχουμε. Άσχετα που υπάρχει κρίση, εμείς τρώμε εδώ και θα τρώμε πάντα. Δεν μιλάτε για την κρίση, έχετε κανένα φάρμακο? Για την κρίση, ορίστε το φάρμακο, δεν το βλέπετε? Τι θέλετε άλλο? Να θέλω να τα ακούσω. Για πείτε το στην κάμερα. Είναι το καλύτερο. Εμείς έχουμε καλή καρδιά και φαγητό. Από εκεί και πέρα δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Και χαμόγελα, που το είπε και ο βουλευτής, και χαμόγελα. Καλή καρδιά. Μπράβο, να είστε πάντα καλά. Τώρα ό,τι θέλει προκύψει. Κάθε χρόνο να είστε εδώ. Άμα πέσει πείνα, κάτι θα βρούμε να κάνουμε. Έλα, κερνάμε. Θα μας κεράσετε στα πιο δύσκολα εσείς. Έχει πίσω ακόμα χρόνο να κεραστούμε, τώρα ακόμα έχουμε εμείς. Άστε καλέ.